έναν πιο δύσκολο αγώνα, υψηλότερου επίπεδου, οι διαφορές μεταξύ αθλητών στις αθλητικές ικανότητες μειώνονται. Έτσι, αυξάνεται το περιθώριο για την ψυχολογία του αθλητή να επηρεάσει. Τώρα, ακούμε τελευταία πάρα πολλούς αθλητές Ολυμπιακών Αγώνων, ομαδικών αθλημάτων, ατομικών αθλημάτων να βγαίνουν και να δηλώνουν επίσημα, να ανακοινώνουν ότι σταματάνε το άθλημα, αντιμετωπίζουν δυσκολίες με την ψυχική τους υγεία και αυτό τους καταβάλει. Δηλαδή, είναι ένα trend τώρα, το οποίο πάντα υπήρχε. Πάντα η ψυχολογία επηρέαζε, αλλά τώρα όλο και παραπάνω βγαίνουν αθλητές να το σχολιάσουν αυτό, να το αναφέρουν. Έχουμε δει παραδείγματα τέτοια και στο δικό μας άθλημα, στο CrossFit. Έτσι. Η Mallory O'Brien είναι ένα παράδειγμα. Η Hayley Adams είναι ένα ακόμα παράδειγμα που τα κορίτσια αυτά ανακοίνωσαν ότι για λόγους ψυχικής υγείας, επειδή δεν μπορούσαν άλλο να ανταπεξέλθουν στο άθλημά τους, σταμάτησαν, έκαναν ένα διάλειμμα ή σταμάτησαν την καριέρα τους. Ποιος το ξέρει αυτό. Μόνο αυτές οι ίδιες και ο ειδικός ψυχικής υγείας που τους παρακολουθεί, αν τους παρακολουθεί, έχει μια απάντηση. Αλλά μπορούμε όμως να κάνουμε κάποιες εικασίες. Για παράδειγμα, έχοντας μιλήσει με κάποιους αθλητές, αυτό που ξέρω για την Hayley Adams είναι ότι στα camp που έκανε, στον προγραμματισμό που ακολουθούσε, όταν γινόταν στα camp, υπήρχαν δύο ομάδες. Η μία ομάδα ήταν η ομάδα των διεθνών και η άλλη ομάδα η ομάδα των Αμερικανών. Και η Hayley Adams ήταν στην ομάδα των διεθνών. Έτσι. Και στην ομάδα που ήταν, οι άλλοι αθλητές τρέμανε. Τους έσταζε. Η κοπέλα ήταν φοβερά πειθαρχημένη, φοβερά αυστηρή με τον εαυτό της, είχε έντονα στοιχεία τελειομανίας ίσως, αυτό είναι μια υπόθεση, και πήγαινε κάθε workout στα άκρα και το πρόγραμμα το ακολουθούσε επακριβώς. Και οι άλλοι αθλητές την ακούγανε. Και τώρα μιλάμε για αθλητές υψηλού επίπεδου, πολύ υψηλού επίπεδου. Άρα θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποιες εικασίες για ποιον λόγο αυτή η κοπέλα μπορεί να αποφάσισε να σταματήσει ή να κάνει ένα διάλειμμα από τον αθλητισμό. Μπορεί η κοπέλα αυτή, ιδιοσυγκρασιακά, δηλαδή η προσωπικότητά της, να ήταν τέτοια. Να ήταν πιο ελεγκτική, να ήταν ψηλά στην εμπλουτισμό, ένα στοιχείο της προσωπικότητας που δηλώνει ότι είσαι πολύ αυστηρός με τον εαυτό σου, είσαι πολύ αγχωτικός, πρέπει τα πράγματα να γίνονται σε κουτάκια. Θα μπορεί να έχει στοιχεία τελειομανίας έντονα, που όλα αυτά να την καταβάλει στην προπόνηση. Έτσι. Τα ίδια τα στοιχεία της προσωπικότητάς της. Και αν δεν υπήρχε κάποιος να την βάλει στη διαδικασία να δει τα πράγματα λίγο διαφορετικά ή να βάλει λίγο νερό στο κρασί της σε εισαγωγικά ή να οργανώσει διαφορετικά τα πράγματα, οδηγήθηκε εκεί που οδηγήθηκε. Ένα άλλο σενάριο είναι ότι μπορεί να έκανε κάποιες αποτυχίες ή κάποια πράγματα να μην πήγαν όπως τα περίμενε σε κάποιους αγώνες, να μην μπορούσε να το διαχειριστεί αυτό και αυτό να την έριξε. Και να την έκανε ακόμα πιο απαιτητική με τον εαυτό της. Μπορεί να αλλάξαν ισορροπίες στην ομάδα, να έρθει μια άλλη κοπέλα, η οποία να της άλλαξε λίγο τη σχέση με τον προπονητή, να της άλλαξε λίγο τη σχέση με την ομάδα και αυτό να την επηρέασε αρνητικά. Το τι λέει κάποιος στις ανακοινώσεις, σίγουρα έχει κάποια βάση, αλλά δεν είμαστε σίγουροι τι μπορεί να είναι. Πού θα καταλήξω όμως. Αυτή η κοπέλα έχασε το φαν στην προπόνηση. Δεν ευχαριστεί την προπόνηση πλέον. Αυτός είναι ο βασικός παράγοντας. Παιδιά, αν σταματήσουμε να χαιρόμαστε και να απολαμβάνουμε την προπόνηση στους αγώνες, η καριέρα έχει ημερομηνία λήξης. Έτσι. Και είδαμε ότι μπορεί να συμβεί για πολλούς λόγους. Μπορεί να συμβεί για βιολογικούς λόγους, ένας τραυματισμός, μια ασθένεια, θα μπορούσε να ήταν και ένας τραυματισμός ο οποίος να την επηρέασε αρνητικά. Μπορεί να γίνει για ψυχολογικούς λόγους, να μην αντιλαμβάνεται τις αποτυχίες της ή την απόδοσή της με παραγωγικό τρόπο, να αυτοκαταστρέφεται μέσα από τον τρόπο που αντιλαμβάνεται την απόδοσή της, να έχει μια λανθασμένη εικόνα για την απόδοσή της, να προλογεί τον εαυτό της, ή για κοινωνικούς λόγους. Η οικογένειά της, μπορεί να έχει προβλήματα με την οικογένειά της, μπορεί με τον σύντροφό της, μπορεί με την ομάδα την ίδια, μπορεί με τον προπονητή,
Οπότε βλέπουμε ότι πάρα πολλοί λόγοι μπορούν να επηρεάσουν την απόδοση ενός αθλητή, τις αποφάσεις που παίρνει ένας αθλητής μέσα στο άθλημά του. Είναι λοιπόν η ψυχολογία, ακούμε ψυχολογία και λέμε τι είναι η ψυχολογία. Είναι όλα αυτά μαζί. Βλέπουμε στο CrossFit είναι ότι οι γυναίκες μέσα της προπόνησης αλλάζει το σώμα τους καθώς εξελίσσονται μέσα στο άθλημα. Αλλά σημαντικά σχέση με τις γυναίκες σε άλλα αθλήματα. Οπότε διάφοροι ειδικοί έχουν ασχοληθεί να δουν γιατί συμβαίνει αυτό. Τι προσωπικότητες έχουν οι κοπέλες αυτές. Έχουν στοιχεία ναρκισσισμού, δηλαδή να θέλουν συνεχώς να έχουν μεγάλη ιδέα για το σώμα τους και κάθε αλλαγή, κάθε βελτίωση να τους ευχαριστεί, όποια και αν είναι αυτή. Μια διαστρέβλωση στο μυαλό τους. Έχουν στοιχεία ρυθμοφιλής διαταραχής, δηλαδή έχουν λανθασμένη αντίληψη για το σώμα τους. Φυσικά η έρευνα έδειξε παιδιά ότι τα κορίτσια αυτά δεν διαφέρουν σε κάτι από το γενικό πληθυσμό. Δεν υπάρχει αυτό, δεν έχουν την ψυχολογία ούτε τίποτα σχετικό. Και ίσα ίσα έχουν υψηλά επίπεδα συναισθηματικής σταθερότητας. Το θέλουμε αυτό. Θέλουμε αθλητές οι οποίοι ήρθε μια επιτυχία, είμαι φοβερός, πάω για games, ήρθε μια αποτυχία, είμαι σκουπίδι, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε αθλητές οι οποίοι να έχουν μια σταθερότητα. Να μην επηρεάζονται πολύ συναισθηματικά από τις μεταβολές που υπάρχουν στην απόδοσή τους.